Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνιδάκι που είναι με μπάλα. Πάμε. Εγώ είμαι αυτός ο Ασχημομούρης, τέλος πάντων εκεί κάτω που έχω πάει στο θέμα. Α, εγώ είμαι αυτό. Όπα. Ναι, Εγώ είμαι πράσινος παιδιά, λάθος. Πάνω σε βάλω το κόμμα. Αχ, έχω μπερδευτεί ρε. Α, στο έβαλα. Να γίνω ξανά πράσινο. Ναι, παιδιά, παίζουμε. Αυτός είμαι. Ναι, εσύ είσαι αυτός. Όχι, όχι, όχι. Μη. Μου την έβαλε. Παιδιά, για να ξέρετε, εγώ είμαι πράσινος και ο Ασχημομούρης είναι η ξαδέλφη μου. Πάμε. Εγώ ξέρω, έχω μείνει εκείνη. Όχι. Μην θέλεις και εκείνη το. Μη. Με νίκησε, παιδιά. Όχι, ισοπαλία. Τώρα πάμε σπίτι γιατί έχει ένα πραγματάκι, αλλά να αλλάξουμε, να έχω εγώ τον Ασχημομούρη και πάμε. Παιδιά, εγώ έχω τον Ασχημομούρη. Για το πρώτο γκολ. Όχι, γάμο το κεφάλι σου. Όχι ρε. Μπήκε. Όχι, εγώ είμαι. Εγώ είμαι ο Ασχημομούρης. Ναι, εγώ είμαι ο άλλος. Εσύ μου το έβαλες. Ναι, ο πράσινος. Μη μου μπει. Δεν μου μπήκε, ωραία. Πάμε, παιδιά, για να σας το πούμε. Όχι αυτός που έχει την μπάλα. Αυτός ο πράσινος είναι και αδέλφη μου. Εγώ είμαι ο άλλος. Όχι, εγώ είμαι ο άλλος. Όχι, εγώ είμαι ο άλλος. Εσύ είσαι ναι. ο Ισογίνος. Τώρα θα σε νικήσω, μπρο. Ναι, μπρο. Μετά από αυτό θα βγάλουμε άλλα. Ναι, μετά από τώρα θα σε νικήσω. Θα βγάλουμε, ξέρω εγώ, άλλα 2-3 και μετά αυτό. Ξέρω εγώ. Πάμε. Και εγώ και πάλι είμαι ο Ασχημομούρης. Όχι, τώρα εγώ είμαι ο Ασχημομούρης. Όπα, sorry παιδιά. Sorry παιδιά γι' αυτό. Έτσι πάντων, ναι, με αυτό το λίγο άμα ήταν και ναι, έτσι λίγο να ήταν και ναι. Θα βγάλουμε κι άλλο βίντεο τώρα. Το βγάλαμε τώρα έτσι 2 λεπτάκια να είναι λίγο. But ναι, αυτά για σήμερα. Ελπίζουμε να σας άρεσε και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.